κάνε το. Είδες, δώσα του το γάλα. Δώσα του το γάλα, μπουλ. Γάλα δώσα το γάλα. Να πει, φάε. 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 Όχι εσύ, το μωρό δώσε. Φάε εσύ, κλαίει το μωρό, δώσα το. Μη κλαις πριν, μη κλαις. Μη κλαις πριν, μη κλαις. Το μωρό δώσε το μωρό. Показывай, как надо. Φάε εσύ. Δώσε το μωρό να κλαίει, δώσε το κλαίει, πεινά. Πήγε τσούσα, κοίτα, έκανε τσούσα. Έκανε τσούσα. Δα, κολοκολο, Για μύρισε, κάνε το δα. για μύρισε να δεις έκανε τσούσα. Μυρίζει, κοίτα, μυρίζει. Πουφ, κάνε το δα, πουλί, κάνε το. Γιατί δεν έκανε τσούσα. Πέρα το κακιά. Κακιά. Πάει εσύ. Άλλαξε βιμπίλινα, Μαρία, άλλαξε βιμπίλινα το μωρό. Βιμπίλινα άλλαξε. Κάτσε να σε δώσω μια βιμπίλινα άλλαξε. Να μου πω. Να, Μαρία, να άλλαξε. Έπα την πιπίνη να άλλαξε το μωρό, κλαίει. Έκανε κακά. Άλλαξε. Βάλει να την εκεί. Βάλει να σου το πρόσφατο. Βάρντο. Άλλαξε το μωρό, έκανε τσίσα. Η πιπίλη να βάλει και να αλλάζει. Στον κόλο μας βάλει να το την πιπίλη. Βάλει στον κόλο μας. Άνοιξαν τα πόδια. Άνοιξαν τα πόδια.